Γεια σας παιδιά, είμαι ο Θάνος και σήμερα επιστρέψαμε με το part 2 με τις φάμες στον ThunkitCraft, στον server μας, που θα προσπαθήσουμε να βρούμε άλλο ένα κουρούνι και αγελάδες. Δεν ξέρω πόσο μακριά πρέπει να πάω για να τα βρω αυτά τα δύο. Μπορεί να πρέπει να πάω εκατοντάδες. Αχα, αυτό είναι... αυτό. Άλογα! Όταν βρω σπούνε... νομίζω ότι με αυτός ακολουθούν. Όχι, είναι τρελά άλογα, το ξέρω. Πες να μας ακολουθεί η Μαριτίνα. Ναι. Φυσικά που δεν θα μας ακολουθούσε. Αγελάδα! Τη βλέπω. Ναι. Εσύ είσαι μια αγελάδα. Και γουρούνι. Δύο γουρούνια και μια αγελάδα. Μαριτίνα, έλα εδώ. Να σε βοηθήσω. Κάνω ρεκ και δεν ξέρω τι να κάνω. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Γρήγορα, έλα εδώ. Ακολούθαμε. Σε χρειάζομαι, Μαρτίνα. Χρειαζόμαστε και κότες. Μην πέσει μέσα η γελάδα. Πάλι καλά. Πίσω σου. Έλα εδώ. Αχ, Θεέ μου, πόσο άχρηστη. Ωραία, λοιπόν. Τώρα να πάρω τα γουρούνια που είδα ή να πάρω την κότα. Δεν έχουμε κότα, γι' αυτό το λέω. Τώρα υπάρχει και πρόβατα. Ωχ, κακό αυτό. Επειδή δεν βλέπω την κότα, λέω να πάρω τα γουρούνια. Αν τα βρω. Σε παρακαλώ, βρες μου τα γουρουνάκια. Όχι, έφυλε. Να τις γάψω, θα τις γάψω βάλτα στη φάρμα με τα γουρούνια. Θα το δουλέψουμε. Σπάς το λίγο, ρε φίλε. Με τα γουρούνια βάλε την. Ωραία, ελπίζω να κατάλαβε. Λοιπόν, πάμε στα γουρουνάκια με το καρότο. Κάπου τα είδα, μόλις τώρα τα είδα. Πού πήγατε γουρουνάκια, ελάτε πίσω. Σας χρειάζομαι. Πρέπει να χτίσουμε μια οικογένεια όλοι μαζί και αγαπημένοι. Oh my god. Δεν έχω άλλα. 3 αγελάδες, πλάκα κάνεις τώρα. Όχι ρε φίλε. Όχι ρε φίλε. Γιατί ρε Μαρίτινα να μου το κάνεις αυτό το πράγμα. Ρε φίλε, τώρα πρέπει να... θα έχουν χαθεί μέχρι να πάρω... Ρε φίλε, βλακία χοντρή. Ή πρέπει να κρατήσω λίγα για μένα. Εκεί ένα άλογο, το είδαμε και πριν αυτό το άλογο. Γιατί να το κάνω αυτό τώρα. I'm βλάκας. Είμαι βλάκας. Την έβαλες μέσα. Της έδωσε εκείνη. Δώστα. Εδώ στα. Έλα, δώσ' μου τα τέτοια. Δώσ' μου τα τέτοια, δώστα. Τα
χρειάζομαι. Έλα ρε φίλε, δώστα. Γιατί βγήκες? Πόρε φίλε. Μαρτίνα, άχε σου. Θα μου φύγουν τα ζώα από εκεί. Και... όχι ρε φίλε. Πες μου ότι δεν έχω ποιον άλλου. Δώσε μου τα μισά. Έλα, δώσε τα μισά. Γρήγορα ρε φίλε, έχω βρει αγελάδες. Έλα. Θα μου φύγουν οι αγελάδες, το λέω. Καλά, εντάξει, δεν πρόκειται να έχουν μείνει και αγελάδες. Θα προσπαθήσω να βγω έστω τις 2 από τις 3. Έστω τη μία δώσε μου. Έχω άλλη μία εκεί που καταλαβαίνει. Α, δεν βλέπω, δεν τις βλέπω. Έχει λίγο lag. Πρέπει να φάμε, πρέπει να φάμε. Μ' ακολουθάει η αδερφή μου, όχι που μ' ακολουθάει. Ωραία. Τελειώνει και το φάει, παιδιά. 16 μόνο. Μόνο. Το rage. Γουρούνι, δώσε καρότα. Πήγαινε κόψε. Πήγαινε κόψε. Είδα εκεί μια κότα, αλλά τώρα εκείνη μια γελάδα, χέστο. Πάμε, χρειαζόμαστε την κότα περισσότερο. Οπότε κότα, ήρθε η ώρα σου. Άκουσα ζόμπι. Τρέχεις η κότα? Δεν τρέχεις κότα. Όσο θα έπρεπε δηλαδή, μια χαρά τρέχεις. Μια χαρά τρέχεις η κότουλά μου. Αλλά πάμε κότα στο άπειρο και ακόμα όχι, από εδώ είναι το άπειρο. Βρήκαμε και κότα, τι καλά παιδιά. Έλα ρε κότα. Έλα κότα. Σπώναραν μόλις 2 γουρούνια. Αχ Θεέ μου. Αχ Θεέ μου. Τι κάνα για σένα κότα. Πολλές θυσίες. Τώρα θα μπορούσα να είχα... όχ. Αχ Θεέ μου, έλα. Τι θα έχει κάνει τώρα το παιδάκι? Το παιδάκι που λέγεται Kitty Killer. Την ακούω να φωνάζει από διπλανό δωμάτιο. Γιατί βλέπω τα ζώα μου, δεν τα βλέπω απ' έξω. Άμα είναι τα λαγουδάκια, έχει πεθάνει. Δεν είναι. Εντάξει. Το rage, ναι, κάντα. Λοιπόν, Μαριτίνα, κράτα τα καρότα για να σε βλέπουνε. Για να σε βλέπουν τα λαγουδάκια. Πόσο χαζό είσαι. Δεν έχω Μαριτίνα και όλο το χρόνο. Πάρε αυτά. Κάπως
Κάπως έτσι. Yes. Yes. Το ωραίο της Μαρτίνας. Κράτα τα, πάρτα λίγο. Ρε Μαρτίνα, σου είπα κράτα τα καρότα για να μην φύγουν τα λαγουδάκια. Πόσο χαζή είναι. Δύο κότες. Λοιπόν, θα κάνετε παιδάκια, περιμένετε λίγο. Φάει εσύ. Φάει και εσύ. Ουλαλά. Οπότε παιδιά, αυτά για αυτό το βίντεο. Κάντε ένα like. Ρίσε. Οπότε παιδιά, αυτά για αυτό το βίντεο. Κάντε ένα like, κάντε ένα share, κάντε ένα subscribe και αφήστε και ένα comment για να... θα ήθελα κάτω σε αυτό το βίντεο να μου γράψετε ερωτήσεις για το Q&A. Θέλω να κάνω ένα Q&A για να με γνωρίσετε καλύτερα. Οπότε παιδιά, αυτά για αυτό το βίντεο. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Γεια σας.